Γιατί παίρνουμε το πανηγυρίο το πάμε και τα φούτα. Κλείσω. Ναι, ναι. Όχι. Θα πάμε από την άλλη μεριά. Μίλα κανονικά. Πέρα γιατρέ. Σήμερα βάλαμε ψαράκια στο ενιδρίο, το ολοκληρώσαμε. Πραγματικά είναι έργο τέχνης. Εξαιρετικό, ψαράκι αξίζει. Έφερε το καλύτερο ψάρι. Άλλη ομορφιά έχει από εδώ, έτσι. Από εδώ έχει άλλη μορφιά, βέβαια. Ψαράκι με τα ψαράκια του. Σλόγγαν. Κάτσε να δούμε. Έλα, άνοιξε. Πολύ ωραίο. Ζωντανεύει το πράγμα. Καρχαριάκια, ζουμπούκια, πώς το είπαμε, χήρες, χρυσόψαρα, σκαλάρια. Λοιπόν, εδώ το έχω ξαναπεί και το ξαναλέω, όχι επειδή είναι πελάτης. Ό,τι γιατί είναι πελάτης, είναι φίλος. Είναι από τους καλύτερους οδοντίατρους στο είδος του. Να είσαι καλά, ευχαριστώ. Και εσύ το ίδιο. Έχει κάνει ένα υπέροχο ιατρείο. Οι τιμές του δεν υπάρχουν πουθενά και πάνω απ' όλα είναι άνθρωπος. Λοιπόν, πάμε να δείξουμε τον ιδρύο τα ψαράκια του. Εδώ τώρα βάλαμε μερικά ψάρια. Λοιπόν, βλέπετε εδώ τώρα, κοιτάξτε εδώ τώρα εδώ δουλειά. Κοιτάξτε εδώ πέρα καθαρότητα. Μιλάμε τώρα ότι μπήκε το ενιδρίο το καλό σε τα καλύτερα ιατρεία. Εδώ είναι το δεύτερο δωμάτιο ιατρείο. Χειρουργείο είναι εδώ. Το κάνουμε για τις δύο μεριές του ενιδρίου, να φαίνεται ωραία. Λοιπόν, εδώ βγάζετε το δότη, φτιάχνετε το δότη και βλέπετε και παραλία. Αμέ. Εδώ τα μηχανήματα. Ακτινολογικά, τα πάντα. Ο άνθρωπος έχει κάνει μια δουλειά εδώ είναι η αίθουσα αναμονής, τα ιατρεία, οι τουαλέτες, το ιδιαίτερο του δόκτωρ, εδώ, και η φίρμα εδώ, όλα εδώ είναι τέλεια. Αλλά το ενιδρίο είναι το καλύτερο από όλα. Στο καλύτερο μαγαζί, στο καλύτερο ιατρείο πρέπει να πει το καλύτερο ενιδρίο. Έτσι είναι πάντα. Τρομερό, όταν λέμε τρομερό, πραγματικά είναι απόλαυση. Τα παιδιά πατέρα, θα το δούμε. Ποια? Λοιπόν, και ένα πλάνο τώρα κι εγώ, εδώ είμαστε αξίριστοι. Εδώ, εσωτερικό φίλτρο κυκλοφορητής. Εξωτερικό φίλτρο, τα πάντα. Λοιπόν, σε όλα τα φιλαράκια μας στο Facebook ευχόμαστε ένα καλό Σαββατοκύριακο και να είστε πάντα καλά και όποια του πονάει το δότη του, στο αριθμός 11 στο πρώτο όροφο, ζωγράφου 11. Κύριε μου, κάναμε διαφημιστικά πράγματα, ενώ στο ενιδρίο φτιάξαμε. Και όποιος θέλει ενιδρίο, ψαράκι Νίκος. Μπράβο. Δες πως τρώνε τα ψαράκια το φαγητό τώρα. Λοιπόν, όμορφη είναι ρε παιδί μου. Τώρα θα ξεπεράσουμε τα 10.000 like. Ναι, μπράβο.